Γεια σας φίλες μου, σήμερα θα φτιάξουμε ένα κολιέ σε πράσινο και παρίσι χρώμα. Εγώ έχω κάτι μακρόστενες χάντρες σε κρυσταλάκια από ένα παλιό βραχιόλι που μου έχει χαλάσει, που έχει δύο τρύπες, μία εδώ και μία εδώ. Οπότε θα περάσουμε διπλό σύρμα. Θα χρειαστούμε αρκετές μπύλες σε χρώμα και παρισί, 3-4 στοπάκια, ένα κούμπομα, ένα κρυκάκι και περίπου 7 τέτοια με κρύσταλλα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πιάνουμε περίπου 50 πόντους, 2 σειρματάκια. Και αρχίζουμε να περνάμε χαντρούλες. Στην πάνω σειρά, για να στρώσει ωραίο το κρύσταλλό μας, θα περάσουμε 2 και 2 για αρχή. Περνάμε το κρύσταλλό μας. Μία τρυπούλα. Και η άλλη. Λοιπόν, στην πάνω σειρά θα περνάμε 2 χαντρούλες και στην κάτω 3, για να ανοίγει και να στρώνει καλύτερα στο λαιμό. Δύο στο πάνω σύρμα. Και 3 χαντρούλες στο κάτω. Περνάμε το κρυσταλλό μας τώρα. Λίγο το πιέζετε μέχρι να βρείτε την τρύπα στην απέναντι πλευρά. Περάσαμε το ένα. Περάσουμε και το άλλο. Ελαφρά θα το πιέζετε για να μην στραβώσει το σύρμα στην άκρη, γιατί μετά είναι ακόμα πιο δύσκολο για να περάσει. Και κάνουμε το ίδιο, 2 μπαλίτσες πάνω, 3 μπαλίτσες κάτω. Ξαναπερνάμε το κρύσταλλο. Αυτό πέρασε εύκολα αυτή τη φορά. Και περνάμε και το δεύτερο. Και συνεχίζουμε. Βάζουμε και το τελευταίο μας κρυσταλάκι. Εγώ έχω επιλέξει 7 για να έρχεται ωραία στο κέντρο του λαιμού μας. Περάσαμε το ένα και περνάμε και το άλλο. Θα βάλουμε από 2, όπως έχουμε βάλει εδώ στο τελείωμα, για να κλείσουμε σιγά σιγά το κολλιέ μας. Τώρα θα περάσουμε και τα 2 σύρματα από μία μπύλια και το κλείνουμε μέχρι πίσω στο λαιμό.
Αυτό εδώ θα γίνει. Γύρω στους 45 πόντους μάκρος είναι αρκετό, δεν χρειάζεται να το κάνετε μακρύτερο το κολλιέ, γιατί το σχέδιό του δεν είναι και τόσο ωραίο να γίνει μακρύ. Βάζουμε ακόμα δύο χαντρούλες και το κολλιέ μας είναι έτοιμο από μια μεριά. Ωραία. Τώρα θα βάλουμε τα στοπάκια μας στο τελείωμα. Περνάμε και το κούμπομά μας από αυτή την πλευρά. Και πιέζουμε το στοπάκι μας για να κλείσει με μία πενσούλα. Το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη πλευρά τώρα. Λοιπόν, και το κλείνουμε και από την άλλη πλευρά. Καλό είναι να μετρήσουμε πόσες έχουμε βάλει στη μία πλευρά και να βάλουμε τις ίδιες και στην άλλη, για να μην γέρνει το κολλιέ μας. Οπότε έχουμε βάλει 3, 6, 9, 10, 13, 16, 18 πετρούλες. 6. Τραβάμε λίγο την πενσούλα τα σειρματάκια για να τραβηχτεί ομοιόμορφα και βάζουμε το στοπάκι μας. Εδώ μόνο θηλιά θα κάνουμε, το κρυκάκι, το κούμπομα το έχουμε βάλει στην απέναντι πλευρά, οπότε θα δημιουργήσουμε εδώ μία θηλιά μόνο. Περάσουμε όμορφα για να μην μας ανοίξουν και μετά θα το πιέσουμε πολύ καλά με την πένσα μας.
Θέλει λίγο προσοχή, γιατί είναι τώρα μικρό το στοπάκι μας και πρέπει να περάσουμε στην ουσία 4 σύρματα, 2 που είναι περασμένα και 2 αυτά που θα διπλώσουμε. Ωραία. Το πιέζουμε και έχουμε δημιουργήσει τη θηλιά μας. Και το κολλιέ μας είναι έτοιμο. Καλή επιτυχία!